προσοχή σου είναι νόμισμα, οπότε πρόσεξε που την ξοδεύεις. Άρχισα στα social να μιλάω και να κάνω βιντεάκια ώστε να δουλέψω την εξωστρέφειά μου. Γιατί γενικά λόγω της δουλειάς μου είμαι αρκετά εσωστρεφής. Αλλά κάνοντας το αυτό, παρατήρησα κάτι. Ο περισσότερος κόσμος δεν μπαίνει για να μάθει οικονομία, για να βελτιώσει το εισόδημά του, τη ζωή του. Μπαίνει για το δράμα. Βάλε μια ταμπέλα, άναψε λίγο καπνό και ξαφνικά τα views τριπλασιάζονται. Ένα θεματάκι με ένταση κερδίζει απέναντι σε ένα βίντεο που δίνει εργαλεία επί 3, ίσως λέω και λίγο. Αν ήθελα μόνο προβολές θα πουλήσω φόβο. Δεν θα πουλούσα γνώση. Γι' αυτό πριν πατήσεις like, ρώτα τον εαυτό σου. Αυτό που πατάω like και αυτό που κοιτάω, με χτίζει ή απλώς με φορτίζει? Γενικά τα κανάλια που ταΐζουν μόνο δράμα, κάτι έχουν να κερδίσουν από αυτό. Γιατί έτσι τους παρακολουθεί περισσότερος κόσμος, οπότε βγάζουν και περισσότερα χρήματα. Οπότε μην αφήνεις τον αλγόριθμο να διαλέγει το χαρακτήρα σου. Διάλεξε εσύ, δράμα ή αξία. Το δράμα πουλάει. Η γνώση χτίζει, να το θυμάσαι αυτό.